Δεν γίνεται. Απολύτως κανένα πρόβλημα. Η μοτοσυκλέτα πάντα σταματάει. Γι' αυτό στην τουριστική χρήση, στο πέρασμα από το δασικό, μην απενεργοποιείτε το ABS. Μην απενεργοποιείτε το ABS. Αυτό θα σας σώσει. Αντί να μπλοκάρει και να κάνει κράκ το τιμόνι αυτό. Όταν πατήσεις πρώτα πίσω και μετά μπροστά. Όταν πατήσεις πρώτα πίσω και μετά μπροστά. Δες το. Και εδώ ο Σπανός θα πατήσει πρώτα πίσω από το λεπτό και μετά μπροστά. Δεν σταματάει ποτέ. Πουθενά.